Είμαι περήφανος που είμαι συνασίτης και πόντιος. Ο παππούς ο Τάσος μαγειρεύει. Κλαμπετάσας cooking. Σήμερα ο παππούς μου θα φτιάξει παστουμαλδόπιτα Καπαδοκίας. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά στο κανάλι μου. Συνεχίζοντας τις παραδοσιακές συνταγές, σας έχω μία ανατολίτικη σήμερα και να σας διαβάσω τι μου έγραψε ο φίλος ο Χάρης Χάιτας. Παππού Τάσο, καλημέρα. Απολαμβάνω τα εξαίρετα εδέσματα και τον τρόπο που τα παρουσιάζεις και σε ευχαριστώ. Η καταγωγή μου είναι από τη Συνασσό της Καπαδοκίας και έχω μία πίτα με παστούρμα να σου στείλω, εάν βέβαια δεν την έχεις ήδη φτιάξει και παρουσιάσει. Είναι πάρα πολύ απλή αλλά και πάρα πολύ νόστιμη. Γράφοντας στον φίλο Χάρη ότι με ενδιαφέρει η συνταγή του και φυσικά μου την έστειλε, του έκανα και την ερώτηση εάν επιθυμεί να ακουστεί και το όνομά του. Το τι μου έγραψε το ακούσατε στην αρχή. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε μια εξαιρετική και παραδοσιακή παστούρμαδόπιτα από τα βάθη της Ανατολής. Θα χρειαστούμε μισό κιλό τυρί που λιώνει, βάλτε κάποιο τυρί της αρεσκίας σας, 300 γραμμάρια παστούρμα, μια συσκευασία φύλλο χωριάτικο, αν θέλετε να το κάνετε με δικό σας φύλλο, δεν υπάρχει πρόβλημα, μπορείτε να ανοίξετε φύλλο μόνοι σας. Έχω σχετικό βίντεο σε προηγούμενη συνταγή. Θα χρειαστούμε λίγες φέτες ντομάτας, όχι όλες αυτές που βλέπετε, φρεσκοαλεσμένο κίμινο και ένα αυγό για να κάνουμε επάλυψη την πίτα από πάνω. Αυτά είναι όλα. Θα αλέσουμε στο γουδί το κίμινο. Θα περάσουμε το τυρί από το τρίφτη, από τις χοντρές τρύπες. Θα κόψουμε σε λεπτές φέτες την ντομάτα. Ό,τι σχήμα θέλετε. Φίλε Χάρη, συγγνώμη για την παρέμβαση. Εγώ θα προσθέσω και 2 αυγουλάκια μαζί με το τυρί. Αυτό είναι προαιρετικό. Όποιος θέλει τα βάζει. Η συνταγή του Χάρη δεν περιέχει αυγά. Θα τα χτυπήσω ελαφρά. Θα ρίξω το τυρί μέσα στα αυγά. Αυτό θα το αφήσω όπως έχει. Θα λαδώσουμε το ταψάκι μας και θα στρώσουμε το πρώτο φύλλο. Δεν ξεχνάμε να αφαιρέσουμε τη μεμβράνη. Θα λαδώσουμε πάλι έτσι πεταχτό το λάδι, ελαιόλαδο. Τα τυχώματα τα περνάμε καλά με το λάδι για να βγουν τραγανά τα φύλλα μας. Θα στρώσουμε και το δεύτερο φύλλο. Τι εύκολα είναι άμα είναι το φύλλο έτοιμο ανοιχτό, και άμα έχει και μεμβράνη. Άλλο ένα θα βάλουμε. Έχουμε ανάψει το φούρνο στους 170 βαθμούς στον αέρα. Αυτό τώρα είναι το τρίτο φύλλο. Δεν θα το λαδώσω γιατί έχει αρκετό λίπος το τυρί. Δεν χρειάζεται εδώ λάδωμα. Θα βάλουμε τώρα εδώ το μισό τυρί. Το μισό τυρί με τα αυγά. Και θα το σκορπίσουμε ομοιόμορφα. Αφού ρίξαμε την πρώτη στρώση τυριού επάνω στο φύλλο, θα στρώσουμε τώρα μία σειρά από φέτες ντομάτας. Πάνω σε αυτές τώρα
Θα σκορπίσουμε τυρί το οποίο είναι χωρίς αυγό. Αυτό το κράτησα από το σύνολο, έτσι, δεν είναι ξεχωριστό τυρί. Είναι από τα 500 γραμμάρια συνολικού βάρους. Τώρα θα πασπαλίσουμε από πάνω κίμινο. Τώρα εδώ κανονίστε. Το κίμινο δίνει την πραγματική ανατολίτικη γεύση. Είναι σίγουρα αυτό που βάζω ένα κουταλάκι του γλυκού. Αλλά είπαμε, αυτά είναι γούστα, ο καθένας όσο νομίζει. Και τώρα ήρθε η ώρα να στρώσουμε από πάνω το παστούρμα. Αλλά ένα κομματάκι θα το ξεκλέψω. Είναι τόσο λεπτοκομμένος ο παστούρμας και είναι τόσο σιτεμένος και μαλακός που μπορούμε να το ρίξουμε όπως να είναι επάνω. Δεν μπορείτε να φανταστείτε το άρωμα του παστούρμα. Για να πω την αλήθεια, ο φίλος ο Χάρης μου έγραψε ότι βάζει 200 γραμμάρια παστούρμα. Εγώ προτίμησα να βάλω 300 γιατί είναι και πολλά τα φύλλα. Αφού στρώσαμε ωραία το παστούρμα, θα στρώσουμε τώρα από πάνω το υπόλοιπο τυρί με το αυγό. Θα στρώσουμε τώρα τα υπόλοιπα 3 φύλλα που μας μείνανε. Εδώ τώρα δεν χρειάζεται λάδωμα, γιατί είπαμε έχουμε το τυρί από κάτω, οπότε έχει αρκετά λιπαρά. Εδώ το λάδι πάλι πεταχτώ, στα τυχώματα λίγο καλύτερα. Τα 2 τελευταία φύλλα επάνω μπορούμε να τα ρίξουμε λίγο τσαλακωμένα για να τις δώσουμε μια πιο χωριάτικη εμφάνιση. Λαδάκι και πάμε για το τελευταίο. Και το τελευταίο τσαλακωμένο θα το βάλουμε από πάνω. Εδώ τώρα δεν θα ρίξουμε λάδι, θα το περάσουμε με αυγό. Πρώτα όμως θα φτιάξουμε τον κόθρο μας. Έτσι όπου χρειάζεται εδώ λαδώνουμε λιγάκι. Αφού τώρα έχουμε λαδώσει τις άκρες των φύλλων, θα φτιάξουμε τον κόθρο μας. Είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Για να ψυχθεί καλά η πίτα και να μπει μέσα θερμός αέρας, θα τη χαράξουμε όχι μέχρι κάτω, έτσι τα πρώτα φύλλα. Θα περάσουμε τώρα την επιφάνεια με αυγό. Και αφού την αλείψαμε όμορφα και ωραία με αυγουλάκι, μου γράφει ο φίλος ο Χάρης, ρίχνω επάνω σουσάμι και μαυροκούκι και πάμε για το φούρνο. Να και λίγο μαυροκούκι. Αν θα με ρωτήσετε για το σουσάμι, δεν είναι καβουρτισμένο, είναι με τη φλούδα του. Πάμε για φούρνο να ψήσουμε στους 170 βαθμούς στον αέρα. Θα σας πω πόση ώρα έψησα. Πάμε για ένα πολύ γρήγορο τσίπουρο μεζέ με ό,τι έχουμε. Λίγο παστούρμα κράτησα. Πρώτος μεζές ο παστούρμας για τσίπουρο. Αυγουλάκια πασχαλινά. Λίγο αλατάκι στα αυγουλάκια. Πιπεράκι μαύρο φυσικά. Μερικές σταγόνες λεμόνι. Και στη μια σειρά θα βάλουμε πάνω παστούρμα. Και στην άλλη γάβρο παστό. Είπαμε με ό,τι έχουμε. Εδώ στο γαβράκι θα βάλουμε και από ένα κομματάκι κάπαρι. Κάπαρι. Είπαμε, ο μεζές πρέπει να είναι πάντα μερακλίδικος. Και λίγο τρουσάκι ανάμεικτο που έχω φτιάξει εδώ.
Τέλεια. Θα ρίξουμε και λίγο λαδάκι από πάνω, λίγο, και στο τουρσάκι μερικές σταγόνες. Τσιπουράκι. 2 θα βάλω, έτσι, 2. Στην υγειά μας. Θα πάρω πρώτα ένα με παστούρμα. Δεν κάνω περιγραφές. Πω. Αυγουλάκι, γαβράκι παστό, κάπαρη και καυτερή πιπεριά. Αυτό είναι για αυτούς που αντέχουν τις έντονες συγκινήσεις. Στην υγειά μας. Πάω να δω τι κάνει η πίτα. Έρχεται. Ήρθε. Πω αρώματα. Λίγο να ξεκουραστεί και να την τσακίσουμε. Για να κόψουμε. Καλά, από άρωμα δεν περιγράφεται. Κατευθείαν από τα βάθη της Ανατολής. 48 λεπτά έψησα ακριβώς. Τι προτιμάτε, μέση ή γωνία? Εγώ θα πάρω πρώτα μία μέση εδώ. Ωραία ψημένη και από κάτω. Πω. Ντοματούλα, παστούρμα, στυράκια. Φίλε Χάρη, φανταστική η συνταγή σου. Νοστιμότατη γεύση πραγματικά από τα βάθη της Ανατολής. Ευχαριστώ πολύ Χάρη για τη συνταγή. Τα λέμε φίλοι μου πάλι στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να περνάτε καλά. Γεια σας. Simeci